βιοαπόβλητα είναι τα οργανικά απόβλητα της κουζίνας και του κήπου. Αποτελούν ένα σημαντικό ποσοστό των παραγόμενων αστικών αποβλήτων. Ιδιαίτερα τα απόβλητα τροφίμων έχουν μεγάλο μερίδιο στη σύνθεση των αστικών βιοαποβλήτων. Η ανακύκλωση των βιοαποβλήτων είναι κομβική, ώστε να επιτευχθεί ο στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να ανακυκλώνεται το 65% των αστικών αποβλήτων έως το 2035. Με την οικιακή κομποστοποίηση και με τη χρησιμοποίηση των καφέ κάδων συμβάλλουμε στο διαχωρισμό των αστικών αποβλήτων και την καλύτερη αξιοποίησή τους. Με την οικιακή κομποστοποίηση χρησιμοποιούνται κάδοι που τοποθετούνται σε κήπους και χώρους πρασίνου με στόχο την παραγωγή κομπόστ χωρίς τη μεταφορά των αποβλήτων σε μονάδες επεξεργασίας. Με τη χρήση των καφέ κάδων, οι πολίτες καλούμαστε να ξεχωρίζουμε και να πετάμε προσεκτικά τα απορρίμματα που δημιουργούμε. Πρόγραμμα συλλογής βιοαποβλήτων Δήμου Αμυντέου. Διαχωρίζουμε και ξεχωρίζουμε. Δημιουργούμε ένα καλύτερο μέλλον για το περιβάλλον και τη ζωή μας.